θα μιλήσουμε για το περιβάλλον. Από το περιβάλλον στο περιβάλλον είναι η Επίτροπος Περιβάλλοντος μαζί μας, η κυρία Μαρία Παναγιώτου. Καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι, κύριε Χριστοδούλου. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο καθηγητής, ο κύριος Δημήτριος Μελισσάς. Καλώς ορίσατε, κύριε Μελισσά. Καλώς σας βρίσκω. Και ο περιβαλλοντικός μηχανικός, ο Φάνος ο Χατζικυριάκου. Καλώς ορίσατε και εσείς. Καλώς σας βρίσκω. Λοιπόν, να κάνουμε αρχίσει με εσάς, κύριε Παναγιώτου. Ο λόγος της πρόσκλησης είναι η ενημερωτική ημερίδα με θέμα πρακτικές αναπτύξεις και βιώσιμα προϊόντα κατασκευής που διοργανώνει το γραφείο σας. Είναι την Παρασκευή, 24 Νοεμβρίου, αύριο, στον πολυδύναμο πολυχώρο Λάρνακας, και θα θέλαμε έτσι εν πρώτης να μας πείτε ακριβώς τι αφορά αυτή η ενημερωτική ημερίδα και ποιους. Έτσι, πολύ σωστά. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και πάλι για την πρόσκληση και να πω έτσι λίγο τα αυτονόητα για να καταλάβει και ο κόσμος γιατί καταλήξαμε στη διοργάνωση αυτής της ημερίδας. Ως ένα νησί, με εξαίρεση την πρωτεύουσα, οι υπόλοιπες πόλεις μας είναι όλες παράκτιες. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε πάρα πολλές ζώνες χρήσης σε παράκτιες περιοχές. Το τουριστικό μας προϊόν είναι επίσης συναφές με αυτές τις περιοχές. Εξακολουθούμε να πουλάμε ακόμα ήλιο και θάλασσα. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο δίκτυο παράκτιων περιοχών που εντάσσεται στο δίκτυο Natura, και το οποίο είναι σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Έχουμε τα εμβληματικά είδη που αναπτύσσονται στις παράκτιες μας περιοχές και τα οποία πρέπει να τα σεβόμαστε. Και είχαμε και το καλοκαίρι, όλο αυτό το οποίο προηγήθηκε με την περίπτωση του κάμπου του Καμπούρη. Οπότε, με την άμεση αντίδραση της κυβέρνησης, προχωρήσαμε στην αποκατάσταση του χώρου αυτού. Όμως, η ουσία είναι να δρούμε προληπτικά και να μην φτάνουμε στο να γίνονται παρεκκλήσεις. Οπότε, έχοντας αυτό ως δεδομένο, θεωρήσαμε ως Γραφείο Επιτρόπου Περιβάλλοντος σημαντικό να ενημερώσουμε τον κόσμο, να ενημερώσουμε πρωτίστως και ποιο είναι το περιβαλλοντικό δίκαιο, τι είναι αυτό το οποίο προνοείται σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, τι ακριβώς εφαρμόζεται στην Κύπρο και πώς προστατεύονται και τι μπορεί και τι δεν μπορεί να αναπτύξει κάποιος, και πρωτίστως να κάνει σεβαστή και εναρμονισμένη την παρουσία του σε αυτό το περιβάλλον το οποίο υπάρχει στις παράκτιες περιοχές. Οπότε εντοπίσαμε τους δύο εξειδικευμένους ομιλητές που έχουμε και είναι τιμή του Γραφείου Περιβάλλοντος που αποδέχτηκαν την πρόσκλησή μας, μαζί και με την κυρία Ειρήνη Κωνσταντίνου από το Τμήμα Περιβάλλοντος, η οποία θα μας αναπτύξει τι ακριβώς προνοείται σήμερα. Οπότε ενημερωνόμαστε για καλές πρακτικές που γίνονται σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και στον υπόλοιπο μεσογειακό χώρο. Ενημερωνόμαστε για το τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο ισχύει στην περίπτωση της Κύπρου και ενημερωνόμαστε και πώς μπορούμε στην περίπτωση που θα προχωρήσουμε με οικοδομικές αναπτύξεις αυτές να είναι εκεί όπου επιτρέπεται, με τρόπο όπου ορίζουν οι όροι και να είναι με έναν φιλικό προς το περιβάλλον τρόπο. Γι' αυτό και έχουμε... Και πάντως, κυρία Παναγιώτου, τα λέτε όλα αυτά για να ξεκαθαρίσετε ότι η πρωτοβουλία αυτό αφορά και όχι ακριβώς το ανάποδο. Δηλαδή να οθήσουμε τον κόσμο να πάει να χτίσει στις παράκτιες περιοχές. Σε καμία περίπτωση. Διότι είναι και λίγο ευαίσθητη περίοδος. Βλέπετε και τι συμβαίνει στον Ακάμα. Παρακολουθήσαμε και την τοποθέτησή σας. Δεν ξέρω αν θέλετε να τοποθετηθείτε και πάλι για τα ζητήματα. Οι δηλώσεις μας ήταν ξεκάθαρες. Είναι σε εξέλιξη η έρευνα. Οπότε η άμεση αντίδραση για το θέμα του Ακάμα δηλώνει και τη βούλησή μας για να γίνει ορθή η εξέλιξη των έργων εκεί και στη βάση των όρων. Και σε αυτή την ημερίδα ακριβώς θέλουμε να τονίσουμε ότι υπάρχουν κάποιοι περιβαλλοντικοί όροι. Υπάρχει μια συγκεκριμένη νομοθεσία. Αυτή πρέπει να γίνεται σεβαστή πάντοτε και η χρήση της γης πρέπει να συμβαδίζει ακριβώς με αυτούς τους όρους. Λοιπόν, οπότε, ναι. Ο κύριος Μελισσάς θα αναπτύξει, εξ όσων διαβάζουμε και εμείς, το θέμα των παράκτητων αναπτύξεων και των προστατευμένων περιοχών με την αρμονική του συμβίωση. Κύριε καθηγητά, και εξηγήστε μας ακριβώς τι είναι αυτό που θα ακούσουμε πιο συγκεκριμένα. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό ότι βρίσκομαι κοντά σας και μου δίνεται ιδιαίτερη μεγάλη χαρά. Και μου δίνεται μεγάλη χαρά διότι έβλεπα όλες αυτές τις αλλαγή απόψεων που υπήρχε σε σχέση με τον Ακάμα, μια περιοχή, από όσο μπορώ να ξέρω, ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Κοιτάξτε να δείτε κάτι, εσείς αγωνιστήκατε από το 1955 μέχρι το 1959 και μετά το 1974 δώσατε τη ζωή σας, οι περισσότεροι άλλων ηλικιών βέβαια, για να είσαστε ανεξάρτητοι, και δώσατε και τη ζωή σας κιόλας διότι αυτή απέδωσε καρπούς μπαίνοντας στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια κοινότητα αρχών δεσμευτικών για όλα τα κράτη-μέλη. Έτσι, και η αρχή της πρόληψης, η αρχή της προφύλαξης, όλοι αυτοί δηλαδή οι δέσμοι αυτή τη στιγμή κοινών αξιών και κοινών αρχών δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια δεσμευτικότητα τόσο για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και για τα κράτη-μέλη. Νομίζω λοιπόν ότι μία αρχή υπάρχει, είναι η αρχή του σχεδιασμού, η οποία υπάγεται, η οποία ενσωματώνει αυτές τις αρχές, δηλαδή της πρόληψης και της προφύλαξης. Από εκεί και πέρα τα ζητήματα είναι πολύ απλά, δηλαδή και η ειδική οικολογική αξιολόγηση που είναι η απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορέσει να λειτουργήσει αυτή η αρχή σχεδιασμού, αυτή εντάσσεται μέσα σε ένα κοινό ευρωπαϊκό πολιτισμό. Ναι. Η Κύπρος, κύριε καθηγητά, αν έχετε άποψη, ποιο επίπεδο βρίσκεται ακριβώς πάνω σε αυτό το κομμάτι? Θέλω να σας πω το εξής. Αυτό που με ενδιαφέρει, κοιτάζοντας βέβαια από τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εγώ είμαι καθηγητής στην Ελλάδα, στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, είμαι νομικός όμως. Πού βρίσκεται η Κύπρος στο επίπεδο του σχεδιασμού, της πρόληψης κλπ? Παρακαλώ, χαρά μου, και ακούγοντας τον κύριο Υπουργό, μπορώ να πω ότι αυτή τη στιγμή η οικονομική ανάπτυξη δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς αειφόρα ανάπτυξη. Προστασία του περιβάλλοντος, δηλαδή είναι αδιανόητη η οικονομική ανάπτυξη χωρίς, σε επίπεδο οικιστικού ιστού, χωρίς βιοκλιματικά κτίρια, χωρίς δηλαδή ουσιαστικά τέτοιου είδους κτίρια, όποια και αν είναι η χρήση τους, χωρίς να είναι προσφυλή στο περιβάλλον. Το θέμα όμως με τον ακάμα και με οποιοδήποτε ακάμα, είτε πάνω σε περιοχές ιδιαίτερου φυσικού κάλους ή παράκτιος χώρος, δηλαδή ένα ευαίσθητο οικοσύστημα που είναι όλη η Κύπρος, πρέπει να προκύπτει μέσα από ένα σχεδιασμό χρήσεων γης. Το τι είδους χρήσης γης θέλουμε δηλαδή στην Κύπρο, όπως και σε όλες τις περιοχές της Ευρώπης, αυτή τη στιγμή μία χωροθέτηση των χρήσεων γης. Εκεί είναι όλο το ζήτημα. Λοιπόν, πάμε και στον κύριο Χατζή Κυριάκου, ο οποίος, από ό,τι διαβάζουμε στη διάλεξη του, θα αναπτύξει τα βιώσιμα προϊόντα κατασκευής μεγάλων αναπτύξεων και με ψηφιοποιημένα περιβαλλοντικά και υγειονομικά δεδομένα. Είναι έτσι πολύ των καιρών να μιλάμε για την ψηφιοποίηση, προφανώς και στο περιβάλλον, έτσι αντιλαμβανόμαστε. Ναι, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όπως είπατε, εμείς το τι συγκεντρωνόμαστε να κάνουμε είναι ότι δεν είναι μόνο το πού χτίζουμε, το οποίο προφανώς έχει πολύ σημασία στο πώς επηρεάζει το οικοσύστημα, αλλά είναι και το πώς χτίζουμε. Και συγκεκριμένα εμείς βλέπουμε τα οικοδομικά υλικά ως το πώς επηρεάζουν το οικοσύστημα, αλλά πώς επηρεάζουν επίσης τους κατοίκους του κάθε κτηρίου, κατά πόσο είναι κτίριο που ζούμε μέσα ή που είναι γραφείο, και προφανώς επηρεάζουν και το ανθρωπικό αποτύπωμα των υλικών όσον αφορά την κλιματική αλλαγή. Ναι. Άρα, όταν βλέπουμε τα υλικά, βλέπουμε πώς χτίζουμε και πώς μπορούμε όχι μόνο σήμερα να μειώσουμε τον αντίκτυπο στο περιβάλλον, αλλά επίσης. Αλλά προφανώς ναι, και στο μέλλον, έτσι. Και στο μέλλον να μπορούμε να ανοίξουμε τις πόρτες στην κυκλική οικονομία που να μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν τα υλικά. Άρα αυτό κάνουμε. Η εταιρεία ονομάζεται 2050 Materials. Αυτό που κάνουμε. Λοιπόν, κυρία Παναγιώτου, παραλαμβάνουμε ότι είναι αύριο. Δεν είπαμε τις ώρες, αν δεν κάνω λάθος. Ξεκινάμε στις 10 το πρωί και τελειώνουμε στις 12. Είναι πολύ σύντομο το 2ωρο στο οποίο έχουμε και είναι ανοιχτό προς το κοινό. Δωρεάν, έτσι. Δωρεάν, να παρακολουθήσει τις διαλέξεις και να ενημερωθεί για αυτά τα οποία έχουν πει οι εξειδικευμένοι ομιλητές που θα έχουμε. Και οφείλω να πω, έτσι να το τονίσω, το είχαμε συζητήσει και με τον κύριο Μιλίσσα και με τον κύριο Χατζοκύρακο, ότι ανάπτυξη δεν είναι μόνο το τσιμέντο. Εκεί όπου έχουμε οικοδομικές αναπτύξεις πρέπει να φροντίζουμε να τις κάνουμε ένα φιλικό προς το περιβάλλον τρόπο, αλλά υπάρχουν και άλλες επιλογές οι οποίες μας επιτρέπουν να έχουμε μια πιο φιλική προς το περιβάλλον. Και μόνο μία σκέψη εδώ πέρα ήθελα να σας πω. Το 1974 έχουν περάσει δυστυχώς 49 χρόνια. Τουρισμός ήταν πολύ σωστό βήμα, αλλά σήμερα πια έχουμε και έναν διαφορετικό τουρισμό. Δηλαδή στα αμπέλια αυτή τη στιγμή στη Σαντορίνη έχουν περισσότερη οικονομική αξία από ότι μία μεζονέτα. Και το λάδι, από ό,τι διαβάζω τουλάχιστον, στην Ελλάδα αρχίζει και κλέβεται οι ντενεκέδες με λάδι. Βάζουν συναγερμούς, κύριε καθηγητά. Βάζουν συναγερμούς ή διαφορετικά, να σας το πω, μου έκανε εντύπωση ότι αυτή τη στιγμή μαζεύουν τις ελιές πια με bodyguards. Δηλαδή, μήπως και στην Κύπρο πρέπει να ξεκινήσει, ειδικά σε αυτές τις περιοχές που είναι ιδιαίτερα ευπαθείς, η συζήτηση για μια διαφορετική οικονομική
αειφόρο ανάπτυξη. Κύριε καθηγητά, κύριε Παναγιώτου, κύριε Χατζοκύριακο, ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις σας για την εδώ σας παρουσία. Κάθε επιτυχία.